Καλημέρα παιδιά, βρισκόμαστε στο δεύτερο μάθημα του App Inventor. Στο προηγούμενο μάθημα είπαμε τι είναι το App Inventor και πού χρησιμοποιείται. Είχαμε πει ότι σχεδιάστηκε για να δημιουργεί εφαρμογές Android με εύκολο τρόπο και όπως θα δούμε και παρακάτω δεν χρειάζεται να γνωρίζετε κάποια συγκεκριμένη γλώσσα προγραμματισμού ούτε να γράφετε κώδικα. Επίσης δείξαμε πώς γίνεται η εγκατάσταση του προγράμματος και τι χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Κάναμε εγκατάσταση σε κάθε υπολογιστή της εφαρμογής Java. Κάναμε εγκατάσταση του βοηθητικού προγράμματος για τον προσωμιωτή emulator της εφαρμογής και ρυθμίσαμε τους λογαριασμούς μας στην Google, οι οποίοι είναι απαραίτητοι για να μπορούμε να εισέλθουμε στο πρόγραμμα. Το που θέλω τώρα από εσάς είναι να γράψετε στο φιλομετρητή σας την διεύθυνση appinventor.mit.edu και πατώντας το σύντομο create θα ανοίξει αυτή η καρτέλα. Εδώ εγώ έχω βάλει ήδη τα στοιχεία μου εδώ και πατώντας σύνδεση θα δω το περιβάλλον της εφαρμογής. Εδώ βλέπουμε ήδη μια εφαρμογή ανοιχτή. Θα ήθελα να την ανοίξετε και εσείς πατώντας project, import project from my computer, αναζήτηση, φάκελος συσχετής στην επιφάνεια εργασίας, hello pur, και ανοίγεται αυτό το αρχείο. Θα δείτε την εφαρμογή αυτή. Πριν πειραματιστείτε, να δούμε λίγο το περιβάλλον του προγράμματος. Αριστερά βλέπουμε τις παλέτες. Κάθε παλέτα αποτελείται από συστατικά component, τα οποία μπορούμε να προσθέσουμε μέσα στον viewer της εφαρμογής. Τα components φαίνονται και εδώ, που μπορούμε να τα αλλάξουμε όνομα και να τα διαγράψουμε εφόσον το επιθυμούμε. Στην περιοχή Media μπορούμε να ανεβάσουμε φωτογραφίες, ήχους κτλ. Και εδώ στην περιοχή Properties βλέπουμε τις ιδιότητες που έχει κάθε component. Τα component μπορεί να είναι ορατά και μη ορατά, όπως είναι εδώ ο ήχος, και ορατό όπως είναι ένα κουμπί. Είδαμε την περιοχή Designer, όπως λέγεται, σχεδιαστής της εφαρμογής. Πάμε να δούμε όμως τώρα την περιοχή Blocks, πατώντας πάνω από δεξιά, η οποία είναι η περιοχή που ορίζουμε τη συμπεριφορά της εφαρμογής. Εδώ μπορούμε να συσχετίσουμε ενέργειες με γεγονότα και ουσιαστικά να προγραμματίσουμε προσθέτοντας τις κατάλληλες εντολές. Εδώ ήδη βλέπουμε κάποια πλακίδια. Στα αριστερά της οθόνης διακρίνουμε τρεις ομάδες πλακιδίων. Πρώτα βρίσκονται τα ενσωματωμένα πλακίδια, τη λειτουργία των οποίων θα εξετάσουμε αργότερα. Στη συνέχεια βλέπουμε τα πλακίδια που αφαιρούν τα συστατικά τα οποία έχουμε προσθέσει στην εφαρμογή. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε τα πλακίδια που αφορούν το component button και το οποίο μπορούμε να εισάγουμε στην περιοχή εδώ. Αυτά για την περιοχή blocks. Τώρα, αν θέλουμε να τρέξουμε την εφαρμογή που υπάρχει ήδη που έχουμε ανοίξει ήδη, πατάμε connect emulator, η επιλογή η οποία θα ανοίξει τον προσωμιωτή της εφαρμογής, και έτσι εδώ μπορούμε να πειραματιστούμε. Αυτό θα κάνετε και εσείς, θα πειραματιστείτε
με την συγκεκριμένη εφαρμογή και θα συνεχίσετε στο φύλλο εργασίας που θα σας δοθεί σε λίγο. Περιμένουμε να δούμε την εφαρμογή των προσωμιωτή να εκτελείται. Όπως βλέπετε καθυστερεί λίγο. Ανοίγει εδώ. Η εφαρμογή που θα κάνετε είναι παρόμοια με αυτή που βλέπουμε εδώ.